και ο Εθνικής Αμήνης Άκης Τσοκατζόπουλος, ενώ στην εκδήλωση παρέστη χείρα του ιδρυτή του ΠΑΣΟΚ Δήμητρα Παπανδρέου. Είναι η στιγμή που ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Άκης Τσοκατζόπουλος αποκαλύπτει τον Ανδριάτα του Ανδρέα Παπανδρέου έξω από το στρατόπεδο Νταλίκη στην Καλαμαριά, στην ανατολική είσοδο της Θεσσαλονίκης, στο σημείο όπου, όταν ο αείμνηστος πολιτικός ερχόταν από το αεροδρόμιο, το πλήθος θα σταματούσε για να τον υποδεχτεί. Συγκινημένη αλλά χαμογελαστή πλησιάζει η χείρα του ιδρυτή του ΠΑΣΟΚ, κυρία Δήμητρα Παπανδρέου, και φωτογραφίζεται μπροστά στο μνημείο, ενώ ο κόσμος της προσφέρει λουλούδια. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και το Δημοτικό Συμβούλιο που σε αυτή τη σημαντική μέρα, τη μέρα που γεννήθηκε το Πανελλήνιο Σοσιαλιστικό Κίνημα, τιμούν τον μεγάλο ηγέτη. Τα στελέχη της Νομαρχιακής Επιτροπής του ΠΑΣΟΚ Θεσσαλονίκης επέλεξαν συμβολικά την ημέρα της 27ης επετείου από την υπογραφή της ιδρυτικής διακήρυξης του κινήματος για να τιμήσουν τον ιδρυτή του ΠΑΣΟΚ. Ενσάρκωσε αυτό που πολλές γενιές για πολλά χρόνια στην Ελλάδα δεν μπορέσαμε να πετύχουμε. Το σύγχρονο δημοκρατικό σοσιαλισμό. Το σοσιαλισμό με ανθρώπινο πρόσωπο. Συγκινητική ήταν η στιγμή όταν ακούστηκαν ηχητικά ντοκουμέντα από προεκλογικές ομιλίες του Ανδρέα Παπανδρέου. Την εκδήλωση χαιρέτησε με γραπτό μήνυμά του ο γιος του αείμνηστου πολιτικού, Υπουργός Εξωτερικών Γιώργος Παπανδρέου. Η ανάμνησή του ενισχύει την απόφασή μας να υλοποιήσουμε την ισχυρότερη επιθυμία του Ανδρέα Παπανδρέου. Να κρατήσουμε το ΠΑΣΟΚ ενωμένο. Ο Ανδριάντας που φιλοτεχνήθηκε από τον Γιάννη Βάρδη ζυγίζει 8 τόνους και έχει ύψος μαζί με το βάθρο 3 μέτρα και 75 εκατοστά. Κατασκευάστηκε από χυτό ορύχαλκο και είναι επικαιρωμένος από κερί μέλισσας για να παραμείνει αλόβητος στον χρόνο. Τεχνοτροπία που εφάρμοζαν την περίοδο της κλασικής αρχαιότητας. Ανάσα ζωή.